Για πάμε και στους ειδικούς. Λοιπόν, ο στρατιωτικός αναλυτής, ο Σάββας Καλεντερίδης, είναι μαζί μας. Σάββα, καλημέρα. Καλημέρα και στους δυο και στους τηλεθεατές σας. Ποια είναι η δική σου αποτίμηση και εικόνα από αυτά που ζήσαμε το Σαββατοκύριακο? Τι ήθελε να κάνει το Ιράν, πώς αντέδρασε το Ισραήλ και τι πρέπει να περιμένουμε? Σε επιχειρησιακό επίπεδο νομίζω ότι είναι κατανοητό αυτό που επιδίωκε το Ιράν. Χρησιμοποίησε μια τακτική που χρησιμοποιεί η Ρωσία στην Ουκρανία. Δηλαδή ένα μείγμα με επίθεσης, μία επίθεση με μείγμα χρησιμοποίησης μη επανδρομένων αεροσκαφών, πυράβλους εδάφους και πυράβλους κρούζ. Επίσης είχε συνδρομή και από τον Λίβανο, από τη Χεσμολάχ, και από εκεί με ρουκέτες και με βλήματα πολλαπλών εκδοξευτών, αλλά και με μη επανδρομένα αεροσκάφη από την Ιεμένη. Και επειδή τα μη επανδρομένα αεροσκάφη έχουν ταχύτητα γύρω στα 200 χιλιόμετρα και που χρειάζεται 5-6 ώρες για να φτάσει ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος από το Ιράν στο Ισραήλ, δεν υφίσταται θέμα ευνηδιασμού. Άλλωστε, οι ΗΠΑ έβλεπαν από το δορυφόρο και το Ισραήλ τις κινήσεις που έκανε το Ιράν και έβγαζε από τα υπόγεια είτε τους πυράβλους εδάφους ή τους πυράβλους κρούζ, που σημαίνει ότι αυτό είναι απόδειξη, πέρα από την προειδοποίηση, απόδειξη ότι θα γίνει η επίθεση. Άρα, Σάββα, από αυτό συμπεραίνεις ότι το Ιράν ήθελε απλώς να στείλει ένα μήνυμα ελεγχόμενης κλιμάκωσης. Θα σας πω αμέσως μετά τα πολιτικά και τα γεωπολιτικά. Πάμε λίγο στα επιχειρησιακά. Όσον τα επιχειρησιακά, λοιπόν, είχε εύρος η επιδρομή, και αν προσθέσουμε, ήταν γύρω στο 350 μη επανδρομένα οχήματα και πύραυλοι και από το Ιράν. Αν προσθέσουμε όμως και τις ρουκέτες και τα βλήματα των πολλαπλών εκδοξευτών από το Λίβανο, από τη Χεσμολάχ και από την Ιεμένη, περίπου 1.000 ήταν οι στόχοι που κλήθηκε να αντιμετωπίσει το Ισραήλ. Γι' αυτό κρίθηκε απαραίτητη και η συνδρομή, η αμυντική συνδρομή των ΗΠΑ, του Ηνωμένου Βασιλείου, της Γαλλίας και της Ιορδανίας. Όσον αφορά τα αποτελέσματα αυτά καθ' αυτά... Σάββα, πριν πάμε σε αυτό, υπάρχει και ένα ερώτημα, αν μου επιτρέπεις. Το Iron Dome έχει δυνατότητες 100 έως 150 τετραγωνικά χιλιόμετρα άμυνας. Άρα, από τη στιγμή που επιτέθηκαν από την Ιεμένη, από το Ιράν, από τη Συρία, από το Λίβανο, αυτό πρέπει να μετακινείται για να μπορεί να αναχαιτίζει. Άρα αυτό ήταν φύση αδύνατο να γίνει. Το Iron Dome δεν είναι για όλα. Είναι για τις ρουκέτες, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, για τα κλίματα και ειδικά για τους βαλιστικούς πυράβλους είναι τα Arrow, ένα άλλο σύστημα. Ναι. Αλλά πέρα από αυτό, για να μην επέλθει και κορεσμός και να μην φτάσουν καν στο Ισραήλ, σηκώθηκαν τα αεροπλάνα και τα εξουδετερώσαν μακριά από το Ισραήλ, σε ένα αέριο χώρο του Ισραήλ. Τώρα, όσον αφορά τα αποτελέσματα, εκεί υπάρχει σιωπή από πλευράς του Ισραήλ. Καταρχάς, να παρατηρήσουμε ότι το Ιράν απέφυγε να στοχοποιήσει κατοικημένες περιοχές. Σωστό. Αυτό πρέπει να το συγκρατήσουμε και γι' αυτό δεν υπήρχαν και θύματα. Πάντως, στοχοποίησε 2 αεροπορικές βάσεις και εκεί φαίνεται ότι τουλάχιστον 7 πύραυλοι, βλέπουμε και από βίντεο μετράμε, έπεσαν στις βάσεις αυτές. Που σημαίνει ότι εκεί τρύπησαν, αν θέλετε, την αεροπορική και την αντιαεροπορική και αντιπυραυλική άμυνα και βρήκαν το στόχο. Το τι ζημιά έκαναν και ποιες ήταν οι απώλειες δεν θα το μάθουμε ποτέ. Άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος. Η γνωστή προπαγάνδα του πολέμου, ναι. Να πάμε τώρα στα πολιτικά. Το Ιράν πιστεύω ότι βασανίστηκε για να πάρει αυτή την απόφαση. Υπό ποια έννοια? Θα μπορούσε να αντιδράσει
όχι ακριβώς με αυτόν τον τρόπο, αλλά με παρόμοιο τρόπο, χρησιμοποιώντας και πάλι τους πληρεξούσιους. Όμως αυτό δεν ικανοποιούσε τις ανάγκες της διαφύλαξης του κύρους του Ιράν. Και αν δεν το έκανε αυτό το Ιράν, τότε μπορεί να, πέρα από το διεθνές κύρος, να είχε πρόβλημα και με τους πληρεξουσίους, το λεγόμενο άξονα της αντίστασης, οι οποίοι προβαίνουν σε θυσίες και θα έβλεπαν το Ιράν να μην κάνει τίποτα, να αποφεύγει να απαντήσει. Άρα η απάντηση ήταν επιβεβλημένη. Τώρα, γιατί ειδοποίησε την Τουρκία, τις ΗΠΑ και την Αίγυπτο και κάποιες άλλες χώρες. Φίλες και συμμάχους, αυτό λένε οι Ιρανοί. Ειδοποίησε για να οριοθετήσει, αν θέλετε, την απάντηση, ότι αυτή περιορίζεται μόνο ως απάντηση στην επιθετική ενέργεια του Ισραήλ στο προξενείο στη Δαμασκό. Ναι. Δηλαδή ήθελε να δείξει το Ιράν ότι εγώ την κάνω με αυτόν τον τρόπο, σας προειδοποιώ, δεν θα χτυπήσω κατοικημένους τόπους, θα χτυπήσω μόνο τις βάσεις από τις οποίες απογειώθηκαν τα αεροσκάφη για να χτυπήσουν. Δηλαδή, ας πούμε, ένα ισοδύναμο. Και αυτό έγινε για να μην νομιμοποιήσει, αν θέλετε, κάποιους κύκλους στο Ισραήλ, οι οποίοι επιδιώκουν την κλιμάκωση, και η κλιμάκωση αυτή, όπως έγινε και με την αμυντική ενέργεια του Ισραήλ να αντιμετωπίσει την πυραυλική επιδρομή του Ιράν, δεν μπορεί το Ισραήλ μόνο του να ανταπεξέλθει σε έναν πόλεμο. Θέλει οπωσδήποτε τις ΗΠΑ και όχι μόνο επιχειρησιακά. Εκεί λοιπόν υπάρχουν οι αντιστάσεις και στο ίδιο το Ισραήλ, υπάρχουν και αντιστάσεις και στις ΗΠΑ, αλλά αν επιτρέπετε δεν είναι και τόσο ισχυρός ο Biden για να αντιστρατευτεί αυτές τις πιέσεις που προέρχονται είτε μέσα από το Ισραήλ είτε και μέσα από κύκλους της ΗΠΑ. Δηλαδή τώρα που βρήκαμε την ευκαιρία να εξουδετερώσουμε την απειλή που λέγεται Ιράν. Άρα, Σάβα, αυτό θα κληθούμε να παρακολουθήσουμε και να κατανοήσουμε τις επόμενες μέρες. Άρα, Σάβα, υπάρχει μια προσπάθεια αυτή τη στιγμή και από μέσα από το Ισραήλ και ενδεχομένως, όπως λες, και από κάποιους κύκλους της ΗΠΑ, ουσιαστικά να συρθεί η Ουάσιγκτον σε μια αναμέτρηση με την Τεχεράνη, το οποίο όλοι αντιλαμβανόμαστε τι θα μπορούσε να συμβαίνει. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή ότι ο Biden λέει όχι σε αυτό, λες όμως και εσύ ότι είναι αδύναμος σε ένα βαθμό. Άρα, το πιθανότερο σενάριο αυτή τη στιγμή ποιο μπορούμε να πούμε ότι θα είναι? Πριν πάμε στο πιθανότερο σενάριο, να δούμε ότι αν, για να μην κάνουμε και τους οικοτολόγους, αν κάνουμε μία έρευνα στο διαδίκτυο αυτή τη στιγμή, πολεμικά σενάρια του Ισραήλ εναντίον του Ιράν, θα πάμε σε μερικά χρόνια πίσω και θα δούμε ότι είχαμε φτάσει κοντά σε έναν πόλεμο. Γιατί στόχος του Ιράν είναι να εξαλείψει την απειλή που λέγεται, το Ισραήλ είναι να εξαλείψει την απειλή που λέγεται Ιράν και κυρίως το πυρηνικό του πρόγραμμα. Ειδικά επί εποχής Αχματινετζάντα, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, και πιο κοντά. Στην προηγούμενη θητεία του Νετανιάχου υπήρχαν και με τον Τραμπ. Επαναλαμβάνω, αν κάνουμε μια απλή έρευνα θα δούμε αρκετές δεκάδες στα ελληνικά και στα αγγλικά, αρκετές δεκάδες δημοσιεύματα που μιλούν για πολεμικά σχέδια του Ισραήλ υφιστάμενα, που δεν σχετίζονται με αυτά που μιλάμε τώρα, για να εξουδετερώσουν την απειλή που λέγεται Ιράν. Ιδιαίτερα το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Τώρα, εάν αυτή τη στιγμή είναι σε θέση το Ισραήλ, βρήκε την ευκαιρία, αν θέλετε, με την επίθεση αυτή την οριοθετημένη και με τον τρόπο που εκδηλώθηκε, όπως αναφέραμε. Αν βρήκε την ευκαιρία, αν θεωρήσει ότι το Ισραήλ βρήκε την ευκαιρία να επιτεθεί στο Ιράν, τότε και επικρατήσουν οι απόψεις στο εσωτερικό του Ισραήλ και στις ΗΠΑ, τότε θα το πράξει. Αλλά δεν μπορούμε από τώρα να πούμε αν θα γίνει ή όχι. Θα περιμένουμε, πιστεύω, δεν μπορούμε να υπάρχει και μία, αν μου επιτρέψεις, Νικόλη, υπάρχει και μία άλλη ανάγνωση ότι αυτοί που θα πληρώσουν την ύφη ευθύς εξ αρχής είναι η Παλαιστίνη. Εκεί θα ρίξει το πρώτο βάρος, γιατί αυτό που λέγεται ότι θα κάνει χερσαία επέμβαση στο νοτιότερο τμήμα της Γάζας, δηλαδή στη Ράφα, αυτό θα γίνει μόνο και μόνο ως πρώτη απάντηση.
Ακούστε, αυτό το είδαμε και ως πρόθεση με την δολοφονία των 3 γιών του Χανίγια και των 4 εγγονών του. Όμως θεωρώ ότι αν ανοίξουμε λίγο την εικόνα και δούμε, έστω εάν δεχτούμε το σενάριο ότι θα έχουμε μία επίθεση στις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Τι σημαίνει αυτό? Ο στόχος δεν είναι μόνο οι πυρηνικές εγκαταστάσεις. Αυτό θα οδηγήσει, στόχος είναι να οδηγήσει και στην ανατροπή των Ισλαμιστών και στην μετεξέλιξη του Ιράν σε ένα κράτος ανοχής, χωρίς να παίζουν ρόλο οι φρουροί της Επανάστασης και οι Σιήτες μουσουλμάνοι. Αυτό λοιπόν, αν έχουμε ένα τέτοιο σενάριο, δηλαδή αν πάμε σε επέκταση του πολέμου με μια ανοιχτή πολεμική εμπλοκή του Ιράν και του Ισραήλ, με τη συμμετοχή των ΗΠΑ, θα ήθελα να επικεντρώσω σε 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι αν κλείσουν τα στενά του Ορμούζ, θα επηρεαστεί η παγκόσμια οικονομία. Από τα στενά του Ορμούζ διακινείται το 1/5 του παγκόσμιου πετρελαίου αυτή τη στιγμή. Μιλάμε τώρα θα πάρουν φωτιά το σύμπαν, οικονομικά εννοώ. Όμως, εάν επιχειρήσουν σε μια πιθανή προσπάθεια μεταξέλιξης του Ιράν σε κάτι άλλο από ό,τι είναι τώρα, και αν σε αυτό υπάρχει και δηλωθεί η πρόθεση των ΗΠΑ και του Ισραήλ να ασκήσουν στρατηγική επιρροή σε αυτήν τη νέα σελίδα που ενδεχομένως να ανοίξει, τότε αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι επειδή το Ιράν παίζει έναν εξισορροπητικό ρόλο στην περιοχή, με τις σχέσεις του και με την Κίνα και με την Ρωσία, ότι αυτές οι 2 χώρες θα αντιδράσουν σε κάτι τέτοιο. Δηλαδή πλέον το ζήτημα γίνεται παγκόσμιο. Και δεν μιλάω για παγκόσμιο πόλεμο, ότι γίνεται παγκοσμίου ενδιαφέροντος, γιατί ακουμπάει τα στρατηγικά συμφέροντα και του Πεκίνου και της Μόσχας. Πιστεύω ότι εκεί πρέπει να δούμε, να έχουμε το νου μας και σε ό,τι μας αφορά. Ξέρετε, απειλείται αυτή τη στιγμή η Κυπριακή Δημοκρατία από την αδυναμία της κυβέρνησης του Λιβάνου να ελέγξει τις μεταναστευτικές ροές προς την Κύπρο. Εάν έχουμε επιδείνωση της κατάστασης, τότε πιστεύω ότι έχει σοβαρή απειλή, θα αντιμετωπίσει σοβαρή απειλή η Κυπριακή Δημοκρατία να καταστραφεί πλήρως. Γιατί αυτή την κατάσταση, πέραν του ότι υπάρχει αδυναμία από το Λίβανο, την ευνοεί και η Τουρκία. Θα έχουμε ολοκληρωτική καταστροφή της Κυπριακής Δημοκρατίας, γιατί ξέρετε ο Λίβανος σήμερα φιλοξενεί σχεδόν το 40% του πληθυσμού του σε πρόσφυγες. Δηλαδή σαν να φιλοξενούσε η Τουρκία που πήρε 10 δισεκατομμύρια από την Ευρώπη, 30 εκατομμύρια πρόσφυγες, αντί 5-6 που φιλοξενεί και μετανάστες. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι αν επιδεινωθεί η κατάσταση και έχω επικρατήσει αταξία στην περιοχή, ο Λίβανος είναι το αδύναμος κρίκος που θα την πληρώσει η Κυπριακή Δημοκρατία, δεδομένου ότι η Τουρκία θέλει μέσω της μετανάστευσης να διαλύσει την Κυπριακή Δημοκρατία και να επικρατήσει μουσουλμανική πλειονότητα πάνω στο νησί. Μας αφορά ευθέως ως Ελλάδα και ως ελληνισμό, μας αφορούν τα όσα τεκταίνονται στην περιοχή και θέλω να πω τώρα, δεν ξέρω αν παραβιάζω και τις αρχές της εκπομπής, επειδή μας αφορά δεν δίνουμε καλό μήνυμα ως κράτος όταν όλοι γνώριζαν ότι θα έχουμε επίθεση που αφορά πλέον την Κύπρο και την Ελλάδα. Ο Υπουργός Άμυνας της Ελλάδας ήταν στην Αμερική, δεν τον ενημέρωσαν οι Αμερικανοί, οι φίλοι του. Και ο Έλληνας Πρωθυπουργός ήταν για μπάνια. Τώρα από εκεί και μετά μπορεί ο καθένας να βγάλει τα συμπεράσματά του. Σάβα, κλείνοντας, ναι, όλοι βγάζουν συμπεράσματα. Κλείνοντας, ο ρόλος της Τουρκίας αναβαθμίζεται από τα τελευταία γεγονότα. Αυτή την εικόνα είχαμε στην περιοχή, ενώ γενικότερα τις τελευταίες 48 ώρες. Φαινομενικά ναι. Ξέρετε, σε αυτή την επιχείρηση της αντιμετώπισης από πλευράς του Ισραήλ της επιδρομής του Ιράν έπαιξε ρόλο η Τουρκία. Γιατί στο Κιουρετζίκ του νομού Μαλάτιας της Βυζαντινής Μελιτινής λειτουργεί ένα ραντάρ το οποίο έχει ακριβώς αυτή την αποστολή. Έγκαιρη προειδοποίηση σε πυραυλικές απειλές. Δηλαδή όλα τα στίγματα που
Και ένα αντίστοιχο ραντάρ υπάρχει και στο Ισραήλ. Όλα τα στίγματα που έπαιρνε εγκαίρως το ραντάρ της Μαλάτιας μεταφέρονται στο ΝΑΤΟ, το ΝΑΤΟ τα δίνει στο Ισραήλ και έτσι με έναν τρόπο η Τουρκία που διατηρεί καλές σχέσεις με το Ιράν την ίδια στιγμή, δηλαδή βλέπουμε αυτόν τον διεισμό στο ρόλο της Τουρκίας που παρατηρούμε στην Ουκρανία και στη Ρωσία, το βλέπουμε τώρα και μεταξύ του Ιράν και του Ισραήλ. Με μια επιφανειακή ανάγνωση, ναι, η Τουρκία διεκδικεί έναν διαμεσολαβητικό ρόλο και τις τον αναγνωρίζουν αυτό και οι ΗΠΑ. Όμως, εάν πάμε σε μια πιθανή μετεξέλιξη του πολιτικού συστήματος στο Ιράν, αυτό θα δημιουργήσει προϋποθέσεις για ανάδειξη 3 εθνοτικών ζητημάτων, Αζέρι, Μπελούτσι και Κούρδοι. Και αν γίνει αυτό, είναι το τρίτο βήμα που γίνεται. Έγινε πρώτα με την εισβολή στο Ιράκ και αναδείχθηκε το κουρδικό εκεί. Έχουμε με την επιχείρηση ανατροπής του Άσαντ, έχουμε ένα δεύτερο αυτόνομο κουρδικό κράτος εκεί που λειτουργεί de facto. Εάν γίνει κάτι μεγάλο στο Ιράν και έχουμε ανατροπές, θα έχουμε ίσως και ένα τρίτο κουρδικό κράτος αυτόνομο στο Ιράν και ξέρετε μετά ποιος έχει σειρά. Υπό αυτή την έννοια, το βαθύ τουρκικό κράτος αυτές τις μέρες κάθεται σε αναμένα κάρβουνα. Μάλιστα. Σάβα Καλεντερίδη, ευχαριστούμε πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση. Καλημέρα και καλή συνέχεια.